Πασχαλιά. Το χριστιανικό Πάσχα γιορτάζεται σε ανάμνηση της Ανάστασης του Κυρίου. Είναι κινητή γιορτή και γιορτάζεται την πρώτη Κυριακή ύστερα από την Πασχέλινο της Εαρινής Ησημερίας, 21 Μαρτίου. Θυμάμαι τις γιορτές του Πάσχα στο χωριό μου ως μία από τις καλύτερες περιόδους του χρόνου. Στην Ελλάδα έχουμε 2 εβδομάδες διακοπές, χωρίς σχολείο για τα παιδιά, τη Μεγάλη Εβδομάδα και τη Βδομάδα του Πάσχα. Η περίοδος του Πάσχα ανοίγει με την Κυριακή των Βαΐων, την ημέρα που μπήκε ο Χριστός στην Ιερουσαλήμ και τον υποδέχτηκαν με τα βάγια. Ακολουθεί η Μεγάλη Εβδομάδα, Μεγάλη Δευτέρα, Μεγάλη Τρίτη κτλ. Το Μεγάλο Σάββατο το βράδυ είναι η Ανάσταση και την Κυριακή του Πάσχα μαζευόμαστε για το γλέπι. Φαγητό, ποτό, τραγούδι και χορό. Συνήθως με την οικογένεια στην εξοχή. Μετά αρχίζει η εβδομάδα του Πάσχα, Δευτέρα του Πάσχα, Τρίτη του Πάσχα κτλ. Όταν μέναμε στο χωριό μας, είχα την ευκαιρία να δω φίλους και γνωστούς στην εκκλησία της γειτονιάς. Υπήρχαν και φορές μάλιστα που πηγαίναμε εκδρομή οικογενειακώς. Πάντα όμως έπρεπε να πάμε στη λειτουργία. Τη Μεγάλη Πέμπτη είναι του νηπτήρος. Ο Χριστός πλένει τα πόδια των μαθητών του μετά το μυστικό δείπνο. Αργότερα, την ίδια μέρα, γίνεται η Σταύρωση του Χριστού. Η Μεγάλη Παρασκευή είναι η πιο λυπητερή ημέρα του χρόνου. Βγάζουν το απόγευμα τον επιτάφιο, τον τάφο του Χριστού, στο δρόμο, σε λιτανία και ο κόσμος ακολουθεί με κίτρινα, πένθυμα κεριά, ενώ οι καμπάνες χτυπούν πένθυμα και η μπάντα παίζει πένθυμα εμβατήρια. Πριν να βγει ο επιτάφιος στο δρόμο, ο κόσμος περνάει από την εκκλησία για να προσκυνήσει τον επιτάφιο και την εικόνα του Χριστού που έχουν τοποθετήσει πάνω σε αυτόν, ενώ τα παιδιά περνάνε σταυρωτά από κάτω του για να έχουν καλή τύχη. Η επόμενη μέρα, το Μεγάλο Σάββατο, είναι μια μεγάλη μέρα. Το πρωί πηγαίνουμε για να κοινωνήσουμε μετά από την νηστεία και ετοιμαζόμαστε για το βράδυ της Ανάστασης. Τα παιδιά βάζουν τα καλά τους ρούχα και παίρνουν τις χαρούμενες, άσπρες ή πολύχρωμες λαμπάδες και κεριά που τους δώρισαν οι νονοί τους, με κορδέλες και παιχνίδια και πηγαίνουν στην εκκλησία. Η μυρωδιά του κεριού και του λιβανιού εκεί τα κάνει όλα πιο μαγικά και ενώ σε κάποιο σημείο της λειτουργίας κλείνουν όλα τα φώτα και τότε ο παπάς λέει «Δεύτε λάβετε φως εκ του ανεσπέρου φωτός» και μοιράζει το Άγιο Φως που έρχεται από την Ιερουσαλήμ, από τον τάφο του Χριστού. Οι εκκλησίες φωτίζονται ενώ οι καμπάνες χτυπούν χαρμόσυνα. Σε λίγο θα ακουστεί το «Χριστός Ανέστη εκ νεκρών» και όλοι οι άνθρωποι θα τραγουδούν χαρούμενοι και θα φιλιούνται. Επίσης θα τσουγκρίζουν τα κόκκινα αυγά που έβαψαν την Μεγάλη Πέμπτη και που έχουν στις τσέπες τους. Όποιος νικήσει τους άλλους χωρίς να σπάσει το δικό του αυγό είναι ο τυχερός της χρονιάς. Αυτό το έθιμο συνεχίζεται και την επόμενη μέρα, την Κυριακή του Πάσχα, και είναι το αγαπημένο των παιδιών που πολλές φορές για αστείο βάφουν κόκκινο ένα ξύλινο αυγό και κάνουν πλάκα σπάζοντας τα αυγά όλων των άλλων. Τα παλιά χρόνια το παιδί που έσπαγε το αυγό του άλλου το έπαιρνε κιόλας. Τσουγκρίζουμε τα αυγά, ο ένας λέει «Χριστός Ανέστη» και ο άλλος απαντάει «Αληθώς Ανέστη». Την ώρα αυτή της Ανάστασης που ψέλνουμε όλοι το Χριστός Ανέστη, έχουν ήδη αρχίσει να ρίχνουν βαρελότα και βεγγαλικά, ακόμα και πολλά πυροτεχνήματα που προσφέρουν θέαμα και ακόμη περισσότερη χαρά και απόλαυση στους ανθρώπους. Μετά τη χαρούμενη αυτή στιγμή της Ανάστασης, γυρίζουμε στο σπίτι μας και με τη φλόγα του κεριού σχηματίζουμε ένα σταυρό πάνω από την πόρτα του, έτσι ώστε με το πέρασμα του χρόνου υπάρχουν σπίτια που έχουν στο ανώφλι τους πάρα πολλούς μαύρους σταυρούς από το Πάσχα. Το βράδυ μετά την Ανάσταση στο σπίτι μας περιμένει η μαγειρίτσα, καθώς και άλλα νόστιμα, καλομαγειρεμένα φαγητά που τρώμε όλοι με μεγάλη όρεξη.
Βέβαια το Πάσχα, ως μία από τις μεγαλύτερες γιορτές της Ελλάδας, συνοδεύεται από πολλές παραδόσεις σχετικά με το φαγητό μετά την περίοδο της νηστείας. Από τη Μεγάλη Εβδομάδα ξεκινά το ψήσιμο των γλυκών της Πασχαλιάς, τα τσουρέκια και τα κουλουράκια. Τη Μεγάλη Πέμπτη βάφονται τα πασχαλινά αυγά, τη Μεγάλη Παρασκευή συνεχίζουμε πιο αυστηρά την νηστεία της Μεγάλης Εβδομάδας και δεν τρώμε ούτε λάδι. Για παράδειγμα, φακές χωρίς λάδι είναι το συνηθέστερο φαγητό. Το Μεγάλο Σάββατο φτιάχνεται η μαγειρίτσα για μετά την Ανάσταση και την Κυριακή του Πάσχα ψήνεται το αρνί. Συνήθως οι μεγάλοι βάζουν το αρνί στη σούβλα και το κοκορέτσι να ψήνονται από πολύ πρωί, ενώ τα παιδιά βοηθάνε και αυτά στο ψήσιμο γυρίζοντας τον οβελία, λίγο το καθένα, ώσπου στο τέλος γίνεται σκέτο λουκούμι και αρχίζει το φαγοπότι και το γλέντι με πολύ κρασί, μουσική και χορό. Το Πάσχα είναι η μεγαλύτερη γιορτή της Ορθοδοξίας και η μεγαλύτερη γιορτή του χρόνου στην Ελλάδα, γεμάτη συμβολισμούς και παραδόσεις. Αυτές τις μέρες, αρχές, μέσα ή τέλη Απριλίου, ανθίζει η Πασχαλιά, ένα πολύ ωραίο φυτό με μπουκετάκια από μόβ λουλουδάκια που μυρίζουν καταπληκτικά. Τα αυγά τα βάφουμε κόκκινα λόγω του αίματος του Χριστού. Δυστυχώς, οι μέρες των γιορτών πάντα περνάνε πολύ γρήγορα και η επιστροφή στα σχολεία είναι πάλι πραγματικότητα. Για τους εργαζόμενους, τα πράγματα δεν είναι ακριβώς τα ίδια. Η Μεγάλη Πέμπτη είναι η μη αργία, αργίες είναι οι μέρες από Μεγάλη Παρασκευή ως και Δευτέρα του Πάσχα και την Τρίτη του Πάσχα ξανά στη δουλειά. Στις 23 Απριλίου είναι η ονομαστική γιορτή του Γιώργου και της Γεωργίας. Επίσης κινητή γιορτή γιατί αν πέσει μέσα τη Σαρακοστή πηγαίνει τη δεύτερη μέρα του Πάσχα και πολύ μεγάλη και σημαντική στην Ελλάδα.